Καλησπέρα σε όλες και σε όλους, αξιότιμοι ομιλητές, αξιότιμοι συνάδελφοι, φίλοι του συνεδρίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Στο σημερινό κύκλο ομιλιών, στο συγκεκριμένο χώρο, θα λάβουν χώρα 9 παρουσιάσεις, 9 ομιλίες. Και την αυλαία, τη σημερινή, της πρώτης μέρας του συνεδρίου μας, την ξεκινάει η κυρία Βίκη, Γάκη Παρασκευή, συγγνώμη, η κυρία Λίγα Βασιλική, έτσι ακριβώς, είναι συνάδελφος, είναι διευθύντρια του Εσπερινού ΕΠΑΛ Πρέβεζας, χημικός, PE04 και επίσης πληροφορικός PE86. Το θέμα που θα μας αναπτύξει είναι ψηφιακός μετασχηματισμός και εκπαίδευση, η συμβολή των πληροφοριακών συστημάτων διοίκησης MySchool. Κυρία Γάκη, ξεκινάτε την παρουσίασή σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Χρυσιώτη. Καλησπέρα σε όλους. Η παρούσα εργασία, ο ψηφιακός μετασχηματισμός και εκπαίδευση, συμβολή των πληροφοριακών συστημάτων διοίκησης, επικεντρώνεται στη μελέτη και ανάλυση των πληροφοριακών συστημάτων διοίκησης στον τομέα της εκπαίδευσης, με ιδιαίτερη έμφαση στο πληροφορικό σύστημα MySchool στην Ελλάδα. Σκοπός της εργασίας είναι να εξετάσει το ρόλο αυτών των συστημάτων στην αποτελεσματική διαχείριση δεδομένων των σχολικών μονάδων, καθώς και να δει τη συνεισφορά τους, να μελετήσει τη συνεισφορά τους στον ψηφιακό μετασχηματισμό του εκπαιδευτικού συστήματος. Η εργασία αναδεικνύει τη σημασία των πληροφοριακών συστημάτων διοίκησης στην ενίσχυση των διοικητικών και ακαδημαϊκών διαδικασιών. Επίσης, αναδεικνύει την υποστήριξη της στρατηγικής λήψης αποφάσεων. Η μεθοδολογία που χρησιμοποιήθηκε περιλαμβάνει την ανασκόπηση της βιβλιογραφίας σχετικά με τα πληροφοριακά συστήματα διοίκησης στην εκπαίδευση, την ανάλυση του ελληνικού συστήματος MySchool, οι περισσότεροι είμαστε εκπαιδευτικοί εδώ μέσα, το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, καθώς και την αναφορά σε διεθνείς μελέτες και παραδείγματα από άλλες χώρες. Τα συστήματα αυτά αναφέρονται σε μια οργανωμένη προσέγγιση διαχείρισης μιας τεράστιας γκάμας δεδομένων και πληροφοριών των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Ο ρόλος τους είναι πολύπλευρος, καθώς αυτά τα συστήματα διευκολύνουν την αποτελεσματική διαχείριση των πληροφοριών, ενισχύουν τις διαδικασίες λήψης αποφάσεων και υποστηρίζουν τη συνολική διοίκηση των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Αυτά τα πληροφοριακά συστήματα περιλαμβάνουν ένα ευρύ σύνολο εργαλείων και εργασιών που έχουν σχεδιαστεί για τη συλλογή, την αποθήκευση, την ανάλυση δεδομένων και τη δημιουργία αναφορών. Οι εφαρμογές τους είναι ευρείες, καλύπτοντας τόσο διοικητικές όσο και ακαδημαϊκές διαδικασίες. Μία από τις πιο κοινές εφαρμογές είναι τα συστήματα που βλέπουμε. Το σύστημα πληροφοριών μαθητών, το οποίο διαχειρίζεται δεδομένα μαθητών, προσωπικά στοιχεία, εγγραφές, βαθμούς, παρακολούθηση απουσιών. Μια άλλη σημαντική εφαρμογή είναι το σύστημα διαχείρισης μάθησης, το γνωστό LMS, υποστηρίζει την παράδοση και διαχείριση του εκπαιδευτικού περιεχομένου, τη δημιουργία υλικού, παρακολούθηση προόδου, μαθητών και αξιολογήσεων. Τέλος, το σύστημα υποστήριξης αποφάσεων, το DSS, όπως λέγεται, αντιπροσωπεύει μια άλλη κρίσιμη εφαρμογή των πληροφοριακών συστημάτων διοίκησης, ιδιαίτερα στην ενίσχυση των διαδικασιών λήψης στρατηγικών αποφάσεων. Αναλύει δεδομένα και στρατηγικές αποφάσεις και κατανομή πόρων. Στη βιβλιογραφική ανασκόπηση που πραγματοποιήθηκε σε αυτή την έρευνα, αυτό που έγινε ήταν να βαθύνουμε στην εφαρμογή και τον αντίκτυπο των συστημάτων αυτών σε διάφορα εκπαιδευτικά πλαίσια. Να διερευνήσουμε τη συμβολή των συστημάτων στον ψηφιακό μετασχηματισμό της εκπαίδευσης, καθώς και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σε διαφορετικά θεσμικά περιβάλλοντα. Το MySchool. Ειδικότερα μελετήθηκε αυτό το πληροφοριακό σύστημα στην Ελλάδα, το πολύ γνωστό μας MySchool. Το 2013 το Υπουργείο Παιδείας, στο πλαίσιο της αναβάθμισης και του εξυγχρονισμού της πληροφοριακής του υποδομής, ολοκλήρωσε την ανάπτυξη ενός του πληροφοριακού αυτού συστήματος με αρχικό στόχο την καθημερινή μηχανογραφική υποστήριξη των σχολικών μονάδων, καθώς και τη σταδιακή λειτουργική ενοποίηση των προηγούμενων υφιστάμενων πληροφοριακών συστημάτων. Είναι μια κεντρική πλατφόρμα για την αποθήκευση και τη διαχείριση δεδομένων των δημοσίων σχολείων στην Ελλάδα. Αναπτύχθηκε με στόχο να έχει την ενιαία διαχείριση για όλα τα σχολεία, προσωπικό, μαθητές και να παρέχει μια κεντρική βάση δεδομένων με πλήρη στοιχεία για οτιδήποτε χρειαστούμε. Στις βασικές λειτουργίες του είναι να χρησιμεύει ως μια ολοκληρωμένη βάση δεδομένων που περιέχει λεπτομερή αρχεία για κάθε σχολική μονάδα συμπεριλαμβανομένων πληροφοριών για το προσωπικό, όπως είπαμε, του σχολείου, εγγραφή μαθητών, προγράμματα, παρακολούθηση απουσιών, ακαδημαϊκή επίδοση. Είναι μια ενοποίηση των δεδομένων από διαφορετικά συστήματα που υπήρχαν παλιότερα και αυτά που βέβαια που υπάρχουν τώρα.
Στα ωφέλη έχει να κάνει με τη στήριξη της διαφάνειας και την ενίσχυση της διαφάνειας και τη λογοδοσία μέσω της εύκολης πρόσβασης και της επικοινωνίας των δεδομένων. Άμεση πρόσβαση σε δεδομένα ακόμα και για γονείς, σίγουρα για εκπαιδευτικούς και διοίκηση. Διευκολύνει τη λήψη αποφάσεων από το Υπουργείο Παιδείας με βάση τα δεδομένα του συστήματος. Τα σχολεία υποχρεώνται να ενημερώνουν τακτικά το σύστημα, ιδίως όσον αφορά εγγραφή εκπαιδευτικών, καθήκοντα που τους έχουν αναδοθεί, ωράρια, συνολική νομική τάξη. Θα λέγαμε ότι είναι ένα ισχυρό εργαλείο της κυβέρνησης, δίνοντας τη δυνατότητα στην κεντρική διοίκηση να έχει μια ακριβή και ενημερωμένη επισκόπηση του εκπαιδευτικού τοπίου ανά πάσα στιγμή. Αυτό το χαρακτηριστικό είναι ζωτική σημασία για την τεκμηριωμένη λήψη αποφάσεων, καθώς επιτρέπει στους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής να κατανοήσουν την τρέχουσα κατάσταση σε όλα τα σχολεία και να προσδιορίσουν τις τάσεις και να προβλέψουν τις μελλοντικές ανάγκες που υπάρχουν. Στατιστικό εργαλείο, πολύ σημαντικό, προσφέροντας πολύτιμες γνώσεις που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για το σχεδιασμό και την υλοποίηση σημαντικών αναβαθμίσεων στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Τα συμπεράσματα από τη μελέτη αναδεικνύουν τις δυνατότητες του ΜΕΣΚΟΥΛ να επιφέρουν μετασχηματισμούς στα εκπαιδευτικά περιβάλλοντα. Η ανάδειξη των δυνατοτήτων, η εξομάλυνση διοικητικών διαδικασιών, η βελτίωση της επικοινωνίας με το σχολείο, η αύξηση της αποτελεσματικότητας και της διαφάνειας, η διαχείριση σχολικών δραστηριοτήτων και ενίσχυση της σύνδεσης κινημόνων και μαθητών. Στα συμπεράσματα και ολοκληρώνοντας, προκύπτουν τα εξής σημεία. Η μεγάλη σημασία των πληροφοριακών συστημάτων διοίκησης στην εκπαίδευση. Συστήματα όπως το MySchool παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διαχείριση δεδομένων, μαθητών, σχολικών μονάδων και ακαδημαϊκές διαδικασίες. Η συμβολή του στον ψηφιακό μετασχηματισμό, διευκολύνοντας τη συνεχιζόμενη παρακολούθηση των μαθησιακών επιδόσεων, την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών και την αναβάθμιση στρατηγικής λήψης αποφάσεων. Η υποστήριξη κατά τη διάρκεια της πανδημίας, δεν θα το ξεχάσουμε αυτό όλοι μας. Η εφαρμογή αυτών των συστημάτων αποδείχθηκε κρίσιμη κατά την πανδημία, καθώς υποστήριξε την ηλεκτρονική επικοινωνία και την εξαποστάσεως εκπαίδευση, αποδεικνύοντας την τεράστια σημασία των ψηφιακών τεχνολογιών και εργαλείων στην εκπαίδευση. Οι προκλήσεις στην εφαρμογή, παρά τα πλεονεκτήματα, η εφαρμογή τους αντιμετωπίζει διάφορες προκλήσεις, όπως η αντίσταση στην αλλαγή, η έλλειψη εξειδικευμένου προσωπικού και οι τεχνολογικοί περιορισμοί. Η υπέρβαση αυτών των προκλήσεων απαιτεί μια κατάλληλη υποστήριξη, εκπαίδευση και προσαρμογή στις σύγχρονες ανάγκες εκπαίδευσης. Η επιτυχία των συστημάτων εξαρτάται από τη στρατηγική τους ανάπτυξη και την εφαρμογή. Η υποστήριξη από την πολιτεία και η εκπαίδευση των χρηστών είναι κρίσιμες για την αποδοτική του λειτουργία και τη συνεχιζόμενη αναβάθμιση του εκπαιδευτικού συστήματος. Συνολικά, η εργασία καταδεικνύει ότι τα πληροφοριακά συστήματα διοίκησης είναι κρίσιμα για την αποτελεσματική λειτουργία του εκπαιδευτικού συστήματος, αλλά και την επιτυχημένη υιοθέτηση των ψηφιακών τεχνολογιών στην εκπαίδευση. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Γάκη Βασιλική για την τόσο ενδιαφέρουσα ομιλία της. Τη σκητάλη θα πάρει ο συνάδελφος Δέντες Ηλίας, σειρά έχει λοιπόν ο κύριος Δέντες Ηλίας, συνάδελφος οικονομολόγος του ΕΦΤΟΝ 80 και ηλεκτρονικός του ΕΦΤΟΝ 84, διευθυντής του πρώτου Γενικού Λυκείου Πρέβεζας. Θα μας παρουσιάσει την εργασία του με θέμα θεωρητικές προσεγγίσεις για την αντίληψη των χρηστών πληροφοριακών συστημάτων διαχείρισης εκπαίδευσης. Λοιπόν, μέχρι να ετοιμαστεί, διαβάζοντας την περίληψη του θέματος που θα μας αναπτύξει ο κύριος Δέντες, αφορά μια ανάλυση θεωρητικών προσεγγίσεων που σχετίζονται με την αποδοχή και την υιοθέτηση νέων τεχνολογιών στον τομέα της εκπαίδευσης, με ιδιαίτερη αναφορά σε διεθνείς μελέτες για τα πληροφοριακά συστήματα διαχείρισης της εκπαίδευσης. Κύριε Ντέντα, αν είστε έτοιμος. Λοιπόν, ο χρόνος μετράει. Θεωρητικές προσεγγίσεις για την αντίληψη των χρηστών πληροφοριακών συστημάτων διαχείρισης της εκπαίδευσης. Τα γνωστά έμιση, των απαντώμενων. Ο στόχος της εργασίας είναι κατανόηση των παραμέτρων που επηρεάζουν την αποδοχή των πληροφοριακών συστημάτων διαχείρισης εκπαίδευσης από τους χρήστες τους σε διεθνές επίπεδο. Η διερεύνηση των στρατηγικών που απαιτούνται για την ενίσχυση της αποτελεσματικότητας αυτών των συστημάτων στον εκπαιδευτικό τομέα, η εξέταση της εφαρμογής των πληροφοριακών συστημάτων διαχείρισης εκπαίδευσης σε διάφορα διεθνή εκπαιδευτικά περιβάλλοντα και η ανάλυση των δυσκολιών που αντιμετωπίζουν οι χρήστες. Κύριος σκοπός είναι η διερεύνηση των παραμέτρων
που επηρεάζουν τη χρήση αυτών των συστημάτων από τους χρήστες τους, όπως οι εκπαιδευτικοί, οι διευθυντές σχολείων και άλλοι αρμόδιοι εκπαιδευτικοί φορείς, η ανάλυση των θεωρητικών ενιών που σχετίζονται με τη χρήση τους μέσω τριών θεωρητικών προσεγγίσεων που θα γίνει, ο προσδιορισμός των εμποδίων που αντιμετωπίζουν οι χρήστες κατά την εφαρμογή των ΕΜΙΣ, των πληροφορικών συστημάτων δηλαδή διαχείρισης εκπαίδευσης, η ανάλυση στρατηγικών ενίσχυσης της υιοθέτησής τους. Η μεθοδολογία που ακολουθείται αποσκοπεί στη διερεύνηση και ανάλυση των θεωρητικών προσεγγίσεων που σχετίζονται με την αποδοχή και την υιοθέτηση των ΕΜΙΣ στον τομέα της εκπαίδευσης. Τρεις θεωρητικές προσεγγίσεις θα χρησιμοποιηθούν για την αντίληψη των χρηστών στην υιοθέτηση αυτών των συστημάτων. Είναι το μοντέλο αποδοχής τεχνολογίας, η ενοποιημένη θεωρία αποδοχής και χρήσης τεχνολογίας, θεωρία διάχυσης καινοτομιών του Ρότζερς. Να πούμε δύο λόγια κάθε μία από αυτές τις θεωρητικές προσεγγίσεις. Το μοντέλο αποδοχής τεχνολογίας αναλύει τη στάση του χρήστη απέναντι στην υιοθέτηση νέας τεχνολογίας, κύριοι παράγοντες είναι η αντιληπτή ευκολία χρήσης ή αντιληπτή χρησιμότητα και η εφαρμογή χρησιμοποιείται ευρέως για την πρόβλεψη της αποδοχής εκπαιδευτικών συστημάτων και εργαλείων. Η ενοποιημένη θεωρία αποδοχής και χρήσης τεχνολογίας, αναπτυγμένη και πιο ολοκληρωμένη προσέγγιση στην κατανόηση της υιοθέτησης τεχνολογίας, κύριοι παράγοντες κοινωνική επιρροή και συνθήκες διευκόλυνσης. Η εφαρμογή χρησιμοποιείται για την κατανόηση της υιοθέτησης τεχνολογιών σε οργανισμούς και εκπαιδευτικά ιδρύματα. Και η θεωρία διάχυσης καινοτομιών του Ρότζερς, η οποία θεωρία επικεντρώνεται στη διάδοση νέων τεχνολογιών σε μια κοινωνία ή οργανισμό. Βασικά στάδια της υιοθέτησης αυτής της θεωρίας είναι η γνώση, πειθό, απόφαση, εφαρμογή, επιβεβαίωση. Χρησιμοποιείται για την κατανόηση της υιοθέτησης νέων τεχνολογιών σε εκπαιδευτικά περιβάλλοντα και οργανισμούς. Οι μελέτες για την αποδοχή αυτή λοιπόν και την εφαρμογή των ΕΜΙΣ, τα βασικά ευρήματα από αυτή τη βιβλιογραφία και τις προσεγγίσεις που γίνανε, έχουμε τα βασικά ευρήματα της βιβλιογραφίας για την αντίληψη των χρηστών. Παρουσιάζουν, οι μελέτες εστιάζουν μάλλον, στην αποτελεσματικότητα, τη χρηστικότητα και την ικανοποίηση των χρηστών. Ας δούμε δύο διεθνή παραδείγματα από αυτές τις μελέτες. Η χρηστικότητα και αποδοχή των ΕΜΙΣ, των πληροφοριακών συστημάτων διαχείρισης εκπαίδευσης λοιπόν στη Μαλαισία. Τα κύρια ευρήματα ήταν η χρηστικότητα και η ευκολία χρήσης επηρεάζουν την ικανοποίηση των χρηστών. Σημαντικές δημογραφικές διαφορές στην αποδοχή, ιδιαίτερα για ηλικιακές ομάδες 31 με 40 ετών. Βελτίωση της υιοθέτησης μέσω της εκπαίδευσης και μέσω φιλικών προς το χρήστη διεπαφών. Και η βελτίωση της ποιότητας εκπαίδευσης μέσω των ΕΜΙΣ στην Τανζανία. Ένα ακόμα παράδειγμα. Τα κύρια ευρήματα ήταν η ευκολύνουτη διαχείριση των δεδομένων, τα ΕΜΙΣ έτσι. Η εφαρμογή κεντρικού ΕΜΙΣ ενίσχυσε την παρακολούθηση και συμμετοχή γονέων. Βελτίωση της ποιότητας εκπαίδευσης μέσω καλύτερης επικοινωνίας μεταξύ σχολείων και γονέων. Η αντιλήψη των χρηστών τώρα των ΕΜΙΣ, γενικότερα από όλες αυτές τις μελέτες διεθνές, έχουμε. Οι αντιλήψεις των χρηστών αυτών των συστημάτων ποικίλουν ανάλογα με το εκπαιδευτικό πλαίσιο και τις τοπικές ανάγκες. Η χρήση των ΕΜΙΣ ενισχύει τη διοικητική αποτελεσματικότητα και τη λήψη αποφάσεων στα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Ανάγκη κατανόηση των παραμέτρων που επηρεάζουν την επιτυχία και τη βελτίωση των συστημάτων αυτών. Η χρηστικότητα, η τεχνολογία και η εμπιστοσύνη επηρεάζουν τη χρήση. Βελτίωση της διαχείρισης των μαθητών σε δημόσια σχολεία δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Τώρα, τα συμπεράσματα είναι τα εξής. Οι μελέτες λοιπόν υπογραμμίζουν ότι τα πληροφοριακά συστήματα διαχείρισης εκπαίδευσης έχει αποδειχθεί ότι ενισχύουν σημαντικά τις διοικητικές λειτουργίες, τις διαδικασίες λήψης αποφάσεων. Η επιτυχία αυτών των συστημάτων εξαρτάται από παράγοντες όπως η ικανοποίηση των χρηστών, η θεσμική υποστήριξη και η ποιότητα του ίδιου του συστήματος. Και επίσης η διατήρηση των πλεονεκτημάτων των πληροφοριακών αυτών συστημάτων απαιτούν συνεχείς βελτιώσεις στο σχεδιασμό του συστήματος, επαρκή εκπαίδευση, επαρκή κατανομή πόρων και η διασφάλιση αποτελεσματικής υποστήριξης των θεσμικών στόχων και τη συμβολή στη βελτίωση της ποιότητας της εκπαίδευσης
απαιτεί από τα πληροφοριακά συστήματα διαχείρισης εκπαίδευσης να λαμβάνουν υπόψη τις συγκεκριμένες ανάγκες και προκλήσεις κάθε εκπαιδευτικού περιβάλλοντος. Προτάσεις, συμπαράγματα και προτάσεις βελτίωσης. Σημαντικοί παράγοντες επιτυχίας των ΕΜΙΣ αποτελούν η ποιότητα του συστήματος και των πληροφοριών, η βελτίωση των υποδομών για αποτελεσματικότερη χρήση, η αποτελεσματική υποστήριξη και εκπαίδευση των χρηστών, οι στρατηγικές επένδυσεις σε νέες τεχνολογίες, η υποστήριξη για την ανάπτυξη της πλήρους δυναμικής των πληροφοριακών συστημάτων διαχείρισης εκπαίδευσης και η συνεχής αξιολόγηση και προσαρμογή των συστημάτων με βάση τις ανάγκες των χρηστών και των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε. Και ήσασταν χαρακτηριστικά μέσα στον χρόνο. Συνεχίζουμε. Επόμενη εισηγήτρια είναι η κυρία Σερίφη Αναστασία, συνάδελφος εκπαιδευτικός δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, P01. Το θέμα της εισήγησής της έχει τίτλο «Βιβλικές αφηγήσεις μέσω των ψηφιακών αφηγήσεων». Η συγκεκριμένη εισήγηση αποτελεί συγκεκριμένα μια αποτύπωση όψεων των βιβλικών αφηγήσεων μέσω της ψηφιακής αναπαράστασης. Αρχικά, η εισήγηση θα επικεντρωθεί στα μεθοδολογικά εργαλεία, τα οποία αξιοποιούν στο έπακρο την όποια μορφή αφήγησης. Θα χρησιμοποιηθούν εργαλεία της ψηφιακής αφήγησης, όπως το Photo Story, τα Windows, το Movie Maker, το iMovie, το OpenShot, το Movami και το Storyboard. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Ναι, να είστε καλά, έχετε τον λόγο. Ο χρόνος σας ξεκινάει τώρα, κυρία Σερίφη. Λοιπόν, αντικείμενο της σημερινής μου εισήγησης είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Έκανα μία απόπειρα προσέγγισης της εικόνων και συμβόλων της βίβλου μέσα από να δώσω δηλαδή μία ψηφιακή εικόνα. Λοιπόν, μία ψηφιακή αφήγηση. Αξίζει λοιπόν εδώ εκ των προτέρων να αποσαφινιστεί ότι στις βιβλικές εικονιστικές αναπαραστάσεις της εκκλησιαστικής τέχνης η οπτική αφήγηση ισοδυναμεί με την αφήγηση μιας ιστορίας. Δηλαδή, ένα σύμβολο, μία εικόνα είναι και μία ιστορία. Οι ιστορίες που εδράζονται στις βιβλικές αφηγήσεις απεικούν τη μάχη του ανθρώπου για την κατάκτηση της αιώνιας σωτηρίας. Σε αυτό το πλαίσιο, το προτινόμενο δεκτικό μου σενάριο αφορά την επενέργεια της εικόνας ως συνδετικός δεσμός μεταξύ της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Της πρώτερης και της νεότερης συμφωνίας μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Αξίζει εδώ να τεθούν εκ των προτέρων τα θρησκευτικά σύμβολα προς αποκρυπτογράφηση και αποκωδικοποίηση, τα οποία αποτελούν τη θεμελιώση βάση της απόψινής παρουσίασης. Και ξεκινάμε λοιπόν με τα σύμβολα. Το περιστέρι με κλαδί ελιάς είναι το σύμβολο της ειρήνης, το σύμβολο της αγνότητας, της σωτηρίας και της παρουσίας του τριαδικού Θεού. Η παλαιότερη στη βίβλο ακροστιχίδα, η λέξη ηχθής, συμβολίζει τον Χριστό και το έργο της σωτηρίας που προσφέρει στον άνθρωπο. Το γιώτα, το ι, σημαίνει Ιησούς, το χ Χριστός, το θ Θεός, το ι Υψηλονίος και σίγμα σωτήρ. Το παγόνι συμβολίζει την αθανασία της ψυχής και προεικονίζει τη Δευτέρα Παρουσία. Ο αμνός, τη σταυρική θυσία του Χριστού. Ο καλός ποιμένας συμβολίζει τον Χριστό, φύλακα και οδηγό των πιστών. Το α και το ω από μόνα τους αναζητούν την βιβλική αφήγηση σε όλο της το εύρος. Η παράθεση των γραμμάτων αυτών στις εικόνες ενέχει ένα βαθύ θρησκευτικό συμβολισμό. Ανακλούν την αρχή και το τέλος, που είναι ο ίδιος ο Χριστός, ο οποίος επικαθορίζει την πορεία του ανθρώπου. Το πλοίο ναύς συμβολίζει την Εκκλησία, η οποία οδεύει προς τον Χριστό και τον χριστιανισμό, ο οποίος πορεύεται στη ζωή εν μέσω καλών και κακών υλικών. Η άγκυρα συμβολίζει τη σταθερότητα, την ασφάλεια, την ελπίδα και προεικονίζει το κρυφό σύμβολο την περίοδο του διωγμού, το Σταυρό. Όλα αυτά τα σύμβολα περνάνε καθημερινά στον άνθρωπο, στο
στο υποσυνείδητο και σε όλους τους φυσούς ανεξαρτήτως ηλικίας. Είναι οι αόρατοι δείκτες της πιο ιερής από όλες τις ιστορίες, της πιο ιερής αφήγησης του κόσμου. Συνεπώς, το θεματικό μου υπόστρωμα ήταν πλούσιο και λίγο ή πολύ γνωστό στους μαθητές, μέσα από τους συνειρμούς και μέσα από το διάχυτο θρησκευτικό φρόνημα. Ορισμένα από αυτά τα σύμβολα υπάρχουν σήμερα σε πολλά ροκ συγκροτήματα, στη βιομηχανία του κινηματογράφου, σε συμβολικά εξώφυλλα βιβλίων, ενδεχομένως και σε αφήσεις πολιτιστικών εκδηλώσεων. Ένα παιδί, όσο και να μην έχει μηνυθεί σε αυτή τη θρησκευτική χώρα, έχει δεχθεί ερεθίσματα από νεαρή ηλικία. Εγώ αυτό που είχα να κάνω είναι μέσα από τη διδασκαλία, ήταν να τα θέσω σε μια λογική συνεκτική ροή. Τα μέσα λοιπόν αυτά, τα ΤΠΕ, είναι ένα πρόσφορο πεδίο και έχοντας την ευλογησία του διαδραστικού πίνακα και μέσα στην τάξη κατάφερα να αποτυπώσω ένα σύγχρονο και βιωματικό σχέδιο διδασκαλίας στο μάθημα των θρησκευτικών. Ασχολήθηκα με την ενότητα περιτέχνης και λατρείας της ΓΑΜΑ Γυμνασίου το έτος 2023-2024. Επέλεξα να εστιάσω στις κατακόμβες για πολλούς λόγους. Αρχικά γιατί η αναφορά του βιβλίου σε αυτές είναι ελάχιστη και θα ήθελα λοιπόν τα παιδιά μέσα από αυτό αρχικά να πάρουν τα ερεθίσματα, να θέσουν τα ερωτήματά τους, να γύρω το ερευνητικό πνεύμα των μαθητών και να καταλάβουν, να γνωρίσουν τι ήταν οι κατακόμβες, ποια ήταν η λειτουργία τους, ποιοι ήταν οι τόποι που συνδέονται με την ιστορία τους. Αφιέρωσα σε αυτό 4 διδακτικές ώρες, ενισχύοντας κυρίως την ομοδοσυνεργατική μέθοδο, τη βιωματική, την κριτική σκέψη, μέσα από κατοικισμό ιδεών, εικόνων και στο τέλος την ανατροφοδότηση. Αφόρμηση αποτέλεσε η κατευθυντήρια πληροφορία ότι οι κατακόμβες ήταν υπόγειες δεδαλώδεις στοές, οι οποίες κατασκευάστηκαν από τους χριστιανούς κατά την περίοδο των διωγμών και είχαν πολλαπλή χρήση. Ανέθεσα λοιπόν στη συνέχεια στα παιδιά να αναζητήσουν πληροφορίες στο διαδίκτυο με τις επιμέρους λειτουργίες και καθημιά από τις 3 ομάδες, τις οποίες χωρίστηκαν τα παιδιά, να παρουσιάσει από μία λειτουργία. Οι λειτουργίες που συνδέονται με τις κατακόμβες αποδόθηκαν σε ψηφιακό πίνακα από τους μαθητές με τη βοήθεια του εργαλείου του Padlet. Από εκεί γεννήθηκε σιγά σιγά ψηφιακά μία υποτυπώδης μορφή αφήγησης. Οι κατακόμβες λοιπόν, όπως παρουσιάστηκε από τους μαθητές, χρησιμεύαν ως καταφύγια κατά την περίοδο των διωγμών, από τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν μέχρι και την εποχή του Διοκλητιανού. Αποτελούσαν επίσης χώρους λατρείας και από αυτή τη διάσταση γεννήθηκε ανάγκη έκφρασης σε αυτούς τους χώρους μέσω της απεικονιστικής τέχνης. Τέλος, λειτουργούσαν και ως κημητήρια, ενώ παράλληλα λάμβαναν εκεί χώρα και διάφορες θρησκευτικές νεκρικές τελετές. Παρατέθηκαν αρκετά στοιχεία από τους μαθητές κατά περίπτωση. Στη συνέχεια, αφού αντιλήφθηκα ότι τα παιδιά ενθουσιάστηκαν με αυτή τη θεματική ενότητα, αφιέρωσα ένα δεύτερο 2ωρο, στο οποίο συζητήσαμε αναλυτικά αρχικά για τα προαναφερθέντα σύμβολα, τα οποία ενέρχονται στις τοιχογραφίες, στις κατακόμβες. Τα παιδιά ήδη είχαν συγκεντρώσει εικόνες από την εσωτερική διακόσμηση, οπότε ήρθε κατάλληλη στιγμή ώστε να προχωρήσουμε σε ένα πιο σύνθετο βήμα. Πάλι λοιπόν χωρίστηκαν σε 3 ομάδες. Η πρώτη ανέλαβε να φτιάξει ένα διαδραστικό χάρτη με τα μέρη όπου εντοπίζονται ιστορικά οι κατακόμβες, χρησιμοποιώντας το διαδικτυακό εργαλείο Argis Online. Ένας τέτοιος λοιπόν χάρτης είναι ιδιαίτερα χρήσιμος γιατί εστιάζει μέσω της προσθήκης απαραίτητων εικόνων και βίντεο στα μέρη που υπάρχουν κατακόμβες, για να συζητηθούν και να διερευνηθούν περαιτέρω οι λόγοι που συνδέθηκαν με την κατασκευή τους. Το εν λόγω λοιπόν εργαλείο απέβη ιδιαίτερα χρήσιμο για τους μαθητές, καθώς εσωτερήκευσαν τους λόγους οι οποίοι αναγράφηκαν, αφού εξετάστηκαν από κοινού της κατασκευής ενός μνημείου σε απόλυτη συνάρτηση με την πολιτική λειτουργία του χώρου, με τα ήθη, τα έθιμα, το θρήσκευμα και την κουλτούρα του. Σε αυτή τη βάση έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να αναφερθεί ότι το κέντρο όλης της έρευνας ήταν η αρχαία Ρώμη. Λοιπόν, η συγκεκριμένη πόλη αποτέλεσε ιστορικά τον κατεξοχήν τόπο ειδωλατρίας, εξού και η συστηματική διωγμή των χριστιανών. Οι μαθητές εμπέδωσαν ότι οι κατακόμβες συνιστούσαν χώρους προστασίας, αλλά και συνάμα διαφυγής των χριστιανών, οι οποίοι πάλευαν να προστατευτούν από το μένος των ειδωλατρών.
Στην δεύτερη ομάδα ανατέθηκε ύστερα από ευρύ διάλογο, βασιζόμενο στα ανώτερα κριτικά ερεθίσματα, η έρευνα στο διαδίκτυο σχετικά με τις θρησκευτικές ταινίες με θέμα της κατακόμβησης, όπως είναι ο Μονομάχος, μια πάρα πολύ γνωστή ταινία, Βαραβάς και Quo Vadis. Με τη χρήση έτσι του λογισμικού Photo Story 3 συγκεντρώθηκαν εικόνες από τις τρεις ταινίες και παρουσιάστηκαν με τρόπο που να προκύπτει μια ενιαία αφήγηση, δίνοντας διαφορετικές οπτικές από το εσωτερικό της κάθε κατακόμβης, τις κακουχίες των χριστιανών, την ελπίδα για τη λύτρωση, την απαντοχή, την τόνωση του λατρευτικού αισθήματος και την ενδυνάμωση της θρησκευτικής ευλάβειας απέναντι σε κάθε μορφή δίωξης. Η τρίτη ομάδα ανέλαβε μέσω του λογισμικού Movie Maker να παραθέσει ενοποιητικά αποσπάσματα από ιστορικά ή θρησκευτικά ντοκιμαντέρ που παρουσιάζουν πολυεπίπεδα το ζήτημα των διωγμών των χριστιανών και τη σχέση τους με τις κατακόμβες. Με αυτόν τον τρόπο η μία ομάδα συμπλήρωνε την άλλη, ολοκληρώνοντας λοιπόν έτσι τα αποτελέσματά τους, ενώ παράλληλα ανοίχθηκε στο γνωστικό έτσι φάσμα των παιδιών ένα νέο πεδίο που αν δεν το προσεγγίζαμε ψηφιακά θα έμενε περιορισμένο σε κάποιες εικόνες μέσα στο βιβλίο και μία πολύ μικρή αναφορά. Ενδεχομένως, μη έτσι κατανοητή στην ολότητά της. Συνεπώς, το βασικό ζητούμενο επιτεύχθηκε, δηλαδή η αποκρυπτογράφηση ενός μακρινού κόσμου από τους μαθητές μέσω της συναισθηματικής, βιωματικής, κριτικής και συνεργατικής προσέγγισης με τη βοήθεια των νέων τεχνολογιών, κάτι που στα παιδιά ήταν και οικείο. Οι μαθητές εντυπωσιάστηκαν εμπεδώντας ότι κάθε ψηφιακή αφήγηση είναι και μια ιδιαίτερη χρήσιμη πολυδιάστατη μορφή εξιστόρησης. Η τελική τους φράση που αποτέλεσε το δικό μου κινητήριο ερέθισμα για περαιτέρω δεκτική επικέντρωση σε αυτή την προοπτική ήταν ότι θέλω να κατασκευάσουμε πολλές ακόμη τέτοιες όμορφες ψηφιακές ιστορίες. Γεγονός που σηματοδοτεί μια θεμελιώδη βάση για μια αγώνιμη συνέχεια. Λοιπόν, συνεχίζονται οι εισηγήσεις. Επόμενη εισηγήτρια στο σημερινό απογευματινό μας κύκλο είναι η κυρία Βοντίτσου Άννα, εκπαιδευτικός PY02 του Γενικού Λυκείου Λούρου της Πρέβεζας. Το θέμα της εισήγησής της έχει τίτλο «Η διδασκαλία ολόκληρου του λογοτεχνικού έργου του Κωνσταντίνου Θεοτόκη, η τιμή και το χρήμα» στην Β' τάξη του Γενικού Λυκείου με τη χρήση των τεχνολογιών πληροφορίας και επικοινωνιών. Η εισήγησή της αναδεικνύει την αξιοποίηση των ΤΟΥΠΟΕ στη διδασκαλία της λογοτεχνίας στη Β' Λυκείου, συγκεκριμένα στο έργο «Η τιμή και το χρήμα» του Κωνσταντίνου Θεοτόκη. Η χρήση ψηφιακών μέσων, το διαδίκτυο, ο διαδραστικός πίνακας, η τάξη, το οπτικο-ακουστικό υλικό και η τεχνητή νοημοσύνη συνεισφέρει στην επίτευξη των διδακτικών στόχων μέσω καινοτόμων μεθόδων. Κυρία Βοντίτσου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είμαι φιλόλογος του Λύκειου Λούρου και αυτή την πρόταση που θα σας παρουσιάσω τώρα, τη διδακτική, την εφάρμοσα φέτος και πήγε πάρα πολύ καλά. Δίδαξα ολόκληρο το έργο του Θεοτόκη, το οποίο αποτελείται από 13 κεφάλαια. Επέλεξα το έργο αυτό του Θεοτόκη γιατί μάχεται για κοινωνική δικαιοσύνη και αναμόρφωση της κοινωνίας. Έτσι ικανοποιούνται οι στόχοι του μαθήματος σύμφωνα με τα νέα προγράμματα σπουδών. Και βέβαια χρησιμοποίησα και TPF. Τα προγράμματα σπουδών του 2011, αλλά και του 2021 και του 2023 και του 2024 στοχεύουν στον κριτικό και πολυτροπικό γραμματισμό, ώστε να προωθείται η συμμετοχή και η συνεργασία όλων των μαθητών μέσω περιβαλλόντων συμπερίληψης, καθοδηγούμενης μάθησης, αυτενέργειας, συνεργατικής δράσης, επίλυσης προβλημάτων, διερευνητικής μάθησης, βιωματικής προσέγγισης, επικοινωνιακής προσέγγισης και μετασχηματιστικής λογικής. Να ανανεωθεί η διδασκαλία και να δοθούν κίνητρα για μάθηση.
Ο ρόλος των TPS στην εκπαίδευση είναι πάρα πολύ σημαντικός. Εγώ συγκεκριμένα χρησιμοποίησα τον διδαστικό πίνακα. Ενισχύει τη συνεργατικότητα και την συμμετοχικότητα. Διευκολύνει τη βιολογική διδασκαλία. Αυξάνει το ενδιαφέρον των μαθητών μέσω πολυαισθητηριακής παρουσίασης υλικού. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην ειδική αγωγή, υποστηρίζει παραστατική διδασκαλία, προσφέρει κίνητρα για μάθηση, βοηθά στην αύξηση της αποτελεσματικότητας και της παραγωγικότητας των εκπαιδευτικών. Αυξάνει το ρυθμό και την περιεκτικότητα του μαθήματος. Βεβαίως, πολύ σημαντική για μένα ήταν η πλατφόρμα eClass, όπου ανέβασε και όλο το υλικό μου. Είναι ασφαλής, είναι δωρεάν και παρέχει καθολική πρόσβαση στο υλικό από οποιαδήποτε συσκευή, οποιαδήποτε στιγμή και τοποθεσία. Και φυσικά χρησιμοποίησα και την τεχνητή νοημοσύνη. Είναι βοηθός του εκπαιδευτικού στη λογοτεχνία, με δημιουργία ιστοριών με εναλλακτικό τέλος, οπτικοποίηση αποσπασμάτων του αφηγηματικού λόγου, περιληπτική απόδοση κεφαλαίων, δημιουργία ιστοριών με κοινό θέμα, αντικατάσταση των αφηγηματικών τρόπων τεχνικών και φυσικά διεγείρει τον ενθουσιασμό των παιδιών, το ενδιαφέρον και τη δημιουργικότητα. Βεβαίως, για να είναι θετικός ο ρόλος των TPE, θα πρέπει οι εκπαιδευτικοί να υιοθετήσουν ένα πιο ενεργητικό και δημιουργικό ρόλο. Απαιτείται εξοικείωση με την τεχνολογία και τα εκπαιδευτικά λογισμικά. Χρειάζεται προετοιμασία πέραν των διδακτικών ωρών. Απαραίτητη ύπαρξη κατάλληλου πολυτροπικού εκπαιδευτικού υλικού. Απαιτείται συντονισμένη προσπάθεια από το σύνολο της εκπαιδευτικής κοινότητας. Απαραίτητη είναι η ασφάλεια των προσωπικών δεδομένων. Επίσης, πρέπει να καλλιεργείται η συμμετοχικότητα και η συνεργατικότητα για να αποφευχθεί η δασκαλοκεντρική προσέγγιση και να προαχθεί η μαθητοκεντρική. Προαπαιτούμενα για την υλοποίηση της διδακτικής μου πρότασης ήταν ο διαδραστικός πίνακας, η σύνδεση με το διαδίκτυο, η γνώση του κειμενογράφου, η γνώση χρήσης ηλεκτρονικής τάξης, η γνώση χρήσης των γλωσσικών μοντέλων της τεχνητής νοημοσύνης, η γνώση γραμματιακών ειδών και λογοτεχνικών ρευμάτων, η γνώση βασικών όρων αφηγηματολογίας. Η διδακτική μου στόχη, μέσα στους πολλούς που έχει ένα τεράστιο έργο, είναι να γνωρίσουν το είδος του μυθιστορήματος και το λογοτεχνικό ρεύμα στο οποίο εντάσσεται, την αφηγηματολογία, του συγγραφέα και τη θέση του στη λογοτεχνία, τη θέση της γυναίκας στις αρχές του 20ου αιώνα, την κοινωνία της Κέρκυρας των αρχών του 20ου αιώνα, το είδος τους χαρακτήρες, την εξέλιξη της ψυχολογικής τους πορείας, το επανησιακό ιδίωμα, να καλλιεργηθεί η φιλαναγνωσία και φυσικά να έρθουν κοντά στην τεχνολογία του κλειδοτογράφου. Το μοντέλο διδασκαλίας το οποίο χρησιμοποίησα είναι ένας συνδυασμός, είναι μεικτό. Είναι ένας συνδυασμός μαθητοκεντρικής και δασκαλοκεντρικής προσέγγισης. Και η μέθοδοι διδασκαλίας είναι η καθοδηγούμενη διερεύνηση μέσω του διδακτικού διαλόγου, οι λεγόμενες αποκρίσεις, η κειμενοκεντρική μέθοδος, εφόσον ανέλησα λογοτεχνικό κείμενο, η ομαδοκεντρική μάθηση στις εργασίες, η διακειμενική προσέγγιση στις εργασίες και η χρήση TPE, οπτικοακουστικά και πολυτροπικά ερεθίσματα για τη διδασκαλία. Πριν να ξεκινήσω την διδασκαλία του έργου, ανήρτησα το ηχητικό βιβλίο, το audiobook και το ψηφιακό αρχείο του έργου στην ηλεκτρονική τάξη. Ζήτησα από τους μαθητές να διαβάσουν ή να ακούσουν το κεφάλαιο που θα διδαχθεί. Τα 13 κεφάλαια τα δίδαξα μία ώρα το κάθε κεφάλαιο. Με μία απαγωγική πορεία, διαλεγόμενη ανιστραμμένη πυραμίδα. Στο πρώτο στάδιο, στην κορυφή της πυραμίδας, έδινα τις βασικές πληροφορίες, τη γενική εικόνα του κεφαλαίου. Παρουσίαζε το κεφάλαιο, την πλοκή, το κύριο θέμα, τους βασικούς χαρακτήρες μέσω κάποιων ερωτήσεων. Για παράδειγμα, ποιο είναι το βασικό θέμα του κειμένου, ποιος είναι ο κεντρικός ήρωας, ο τόπος, ο χρόνος, τα πρόσωπα, ποιο είναι το κύριο μήνυμα του συγγραφέα. Στο δεύτερο στάδιο, στη μέση της πυραμίδας, έκανα ανάλυση ύφους και τεχνικών. Εξέτασα τις αφηγηματικές τεχνικές, τα εκφραστικά μέσα, τη σχέση γλώσσας και νοήματος. Έκανα ερωτήσεις με ποιους αφηγηματικούς τρόπους παρουσιάζονται οι ήρωες, ποια γλωσσικά μέσα χρησιμοποιούνται για την περιγραφή των ηρώων, ποιες εικόνες, οπτικές, κινητικές, ακουστικές, οσφρητικές χρησιμοποιεί ο συγγραφέας, ποιο είναι το ύφος του κειμένου και πώς επιτυγχάνεται. Στο τρίτο στάδιο, στη βάση της πυραμίδας, βρίσκεται η ανάλυση και κριτική σκέψη. Κάναμε ανάλυση χαρακτήρων, ψυχολογικών διακυμάνσεων, κοινωνικού πλαισίου, ενθάρρυνση προσωπικής άποψης και επιχειρηματολογίας. Έκαμε ερωτήσεις όπως ποια είναι η συναισθηματική κατάσταση του ήρωα, πώς κρίνεται τη συμπεριφορά του, ποιον ήρωα θαυμάζεται και ποιον όχι και γιατί. Αφού ολοκλήρωσα την διδασκαλία των 13 κεφαλαίων, κάναμε γενική αποτίμηση του έργου. Συζητήσαμε για τον τίτλο, την ηθογραφία, τα κοινωνικά προβλήματα, τον νατουραλισμό, τη γλώσσα, τις αξίες και όλα αυτά. Έκανε ερωτήσεις γιατί, κατά τη γνώμη σου, ο συγγραφέας επέλεξε τον συγκεκριμένο τίτλο, ποια χαρακτηριστικά της ηθογραφίας εντοπίζεται, ποια κοινωνικά προβλήματα κατακρίνει ο Θεοτόκης, να καταγράψετε ιδιωματικές λέξεις και να δημιουργήσετε ένα γλωσσάρι. Η αξιολόγηση της διδασκαλίας γινόταν στο τέλος κάθε κεφαλαίου με φύλλα εργασίας. Τα είδη των ασκήσεων που χρησιμοποίησα ήταν ατομικές εργασίες και ομαδοσυνεργατικές. Έκανε ερωτήσεις περιεχομένου και κοινωνιολογικής ανάλυσης. Για παράδειγμα, πώς αντέδρασε η τοπική κοινωνία όταν η Ειρήνη άρχισε να δουλεύει στο εργοστάσιο, ή ποια τα συναισθήματα της χώρας επιστήμης, ή ποιες κοινωνικές αλλαγές βλέπετε να συντηρούνται στη μικρή συντηρητική κοινωνία στην Κέρκυρα, ή να αναφέρετε ποια επαγγέλματα υπήρχαν στην Κέρκυρα στις αρχές του 20ου αιώνα και να σχολιάσετε αν εξελίσσονται στον 21ο, ή γιατί οι άντρες δεν ήθελαν να αποκτούν κορίτσια.
Έκανε ερωτήσεις τεχνοτροπίας αφηγηματικών τρόπων. Για παράδειγμα, ποιο το είδος του αφηγητή, ποια η οπτική γωνία, ποιους από τους παρακάτω αφηγηματικούς τρόπους χρησιμοποιεί ο Θεοτόκης, ποια γλωσσικά μέσα, με ποια γλωσσικά μέσα εκφράζονται τα συναισθήματα. Εάν το χαρακτηριστικό του νατουραλισμού είναι η εξομιχιστική περιγραφή, να την βρουν στο πρώτο κεφάλαιο. Ή στο κεφάλαιο γίνεται χρήση του επτανησιακού και του βόρειου ιδιώματος, το πρώτο για παράδειγμα. Βρείτε δύο παραδείγματα. Έκανε ερωτήσεις διακειμενικότητας ή συνανάγνωσης, να συγκρίνουν τη συμπεριφορά των γονιών της νεαρής ηρωίδας π.χ. του Θεοτόκη, όταν πληροφορήθηκαν την ατίμωσή της, το απόσπασμα στην υπόλοιψη του Θεοτόκη, και να το συγκρίνουν με τη συμπεριφορά της Ιώρας Επιστήμης στο κεφάλαιο Ζ του Θεοτόκη. Επίσης, να συγκρίνουν τους άγραφους νόμους της αγροτικής κοινωνίας των αρχών του 20ου αιώνα, έτσι όπως αναφέρονται στα δύο έργα. Ερωτήσεις τώρα που κάνουν χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, των chatbots. Υποθέστε πως αλλάζει ο αφηγητής και αφηγήτρια του κεφαλαίου γίνεται η ειρήνη. Τι αλλαγές θα συμβούν στο πρόσωπο του αφηγητή και στην οπτική γωνία. Στη συνέχεια, ζητήστε από τα γλωσσικά μοντέλα να προχωρήσει σε αυτή την αλλαγή στο συγκεκριμένο κεφάλαιο. Πώς κρίνεται αυτή την αλλαγή του αφηγητή διαβάζοντας το αλλαγμένο κεφάλαιο που σας έχει δώσει η τεχνητή νοημοσύνη. Ερωτήσεις ομαδοσυνεργατικές, ερωτήσεις σχολιασμού. Π.χ. έδινα την άποψη του Παγανού, ο οποίος σχολίαζε τα βασικά πρόσωπα του έργου είναι αποκλειστικά οι δύο γυναίκες. Αντίθετα, οι άντρες απεικονίζονται παραδομένοι στις ανθρώπινες αδυναμίες, είτε σε κοινωνικές προκαταλήψεις, ανίκανοι να σπάσουν τα δεσμά τους. Να επιβεβαιώσετε ή να απορρίψετε την άποψή του στο κεφάλαιο ΙΑ. Έδινε ερωτήσεις παραγωγής λόγου. Αν αλλάζατε το τέλος της ουμβέλας, πώς θα τελειώνατε το πεζογράφημα. Φανταστείτε ένα διαφορετικό τέλος και προχωρήστε σε παραγωγή λόγου. Έπειτα ζητήστε από την τεχνητή νοημοσύνη να κάνει το ίδιο και να αξιολογήσετε το αποτέλεσμα. Ποια πρόταση θεωρείται πιο πετυχημένη από τις ομάδες. Μετά την ολοκλήρωση της διδασκαλίας, αναδείχθηκε η αλληλεπιδραστική σχέση των ψηφιακών μέσων με τη διδακτική της λογοτεχνίας. Η αποτελεσματικότητα του περιβάλλοντος μάθησης από τη χρήση των τεχνολογικών εφαρμογών και για τους μαθητές και για εμάς τους καθηγητές. Προϋποθέσεις, νέα λογική διδακτικής και παιδαγωγικής προσέγγισης του μαθήματος της λογοτεχνίας, απαιτείται ψηφιακή κατάρτιση όλων, δημιουργικότητα, ηθική χρήση των DPE και προσδοκώ ότι ανοίγω τον δρόμο για μια καινοτόμα συμμετοχική διδασκαλία της λογοτεχνίας. Και εδώ βλέπετε το γάμο του Θεοτόκη με τη γυναίκα του όταν ήταν 20 χρονών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Βονδίτσουανα για την εισήγησή της και συνεχίσουμε με την κυρία Θεοδωροπούλου Μαριά. Η συνάδελφος κυρία Θεοδωροπούλου είναι ΕΔΙΠ του Τμήματος Επιστημών της Εκπαίδευσης και Κοινωνικής Εργασίας από το Πανεπιστήμιο Πατρών. Το θέμα της εισήγησής της έχει τίτλο «Για ένα ισορροπημένο πρωινό». Φύγοντας θέματα, το θέμα της παρουσίασής της είναι η παιδική παχυσαρκία. Η κυρία Θεοδωροπούλου είναι ανάμεσά μας. Όχι. Συνεχίζουμε και πάμε λίγο στην επόμενη συγκεκριά, η οποία είναι η κυρία Κυριακή Δερμιτζάκη, εκπαιδευτικός αγγλικής φιλολογίας του 4ου Δημοτικού Σχολείου Πρέβεζας. Το θέμα της εργασίας που θα μας παρουσιάσει έχει τίτλο «Ενισχύοντας τις δεξιότητες του 21ου αιώνα μέσα από την διαδικτυακή κοινότητα μάθησης του προγράμματος Out of Ed & Learn του Harvard». Λοιπόν, η παρούσα μελέτη της κυρίας Δερμιτζάκη, είναι εδώ η κυρία Δερμιτζάκη, ναι, την ευχαριστούμε, πραγματεύεται την εφαρμογή του ερευνητικού προγράμματος μιας μοναδικής διαδικτυακής κοινότητας μάθησης του Out of Ed & Learn, OOEL, η συντομογραφία του οργανισμού Project Zero της Παιδαγωγικής Σχολής του Πανεπιστημίου Harvard, στα πλαίσια του μαθήματος της αγγλικής γλώσσας στο Δημοτικό Σχολείο, σε ένα κοινωνικοπολιτισμικό πλαίσιο μάθησης, σύμφωνα με το ενιαίο πρόγραμμα σπουδών των ξένων γλωσσών. Η έμφαση δόθηκε στην ανάπτυξη δεξιοτήτων του νου και των δεξιοτήτων του 21ου αιώνα στην πορεία προς ένα πολιτισμό ψηφιακής μάθησης, προωθώντας τους πολυγραμματισμούς, τον κοινωνικό, ψηφιακό, κριτικό και τον διαπολιτισμικό. Είστε έτοιμοι? Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Η δικιά μου πολύ σύντομη παρουσίαση έχει να κάνει με την εφαρμογή αυτού του καινοτόμου ερευνητικού προγράμματος του Project Zero της Παιδαγωγικής Σχολής του Πανεπιστημίου Harvard και είναι η εφαρμογή της στο 4ο Δημοτικό Πρέβεζας ήδη από το 2020.
οπότε μετράμε τουλάχιστον 5 έτη που εφαρμόζουμε αυτά τα προγράμματα στα πλαίσια του μαθήματος της αγγλικής γλώσσας. Η ενίσχυση των δεξιοτήτων του 21ου αιώνα είναι πολύ σημαντική. Οι εκπαιδευτικοί δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση, ειδικά σε αυτά που ονομάζουμε 4Cs, δηλαδή την κριτική σκέψη, την δημιουργικότητα, την συνεργασία και την επικοινωνία. Αλλά φυσικά είναι πολύ σημαντική γιατί προωθεί τις γνωστικές, ψηφιακές και διαπροσωπικές μας σχέσεις. Σε μια πορεία προς ένα πολιτισμό ψηφιακής μάθησης, αυτό που ονομάζει η Μέλη, η οποία είναι και η συγγήτρια και η πρώτη, αυτή που εφάρμοσε πρώτα το πρόγραμμα σπουδών. Η διαδικτυακή αυτή κοινότητα, εδώ βλέπετε το homepage, την αρχική σελίδα του προγράμματος, είναι μια κοινότητα η οποία συνδέει παιδιά ηλικίας από 3 έως 19 ετών σε πάνω από 60 διαφορετικές χώρες ανά τον κόσμο. Οι εκπαιδευτικοί δημιουργούμε καταρχήν έναν λογαριασμό σε αυτήν και μετά συνδέουμε τις τάξεις μας ανάλογα με την ηλικία τους. Αν είναι τα παιδιά πάνω από 10 ετών, μπορούν και τα ίδια να δημιουργήσουν λογαριασμό. Επειδή όλοι είμαστε εκπαιδευτικοί, φαντάζομαι, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το πλαίσιο ανάπτυξης ψηφιακών δεξιοτήτων για την εκπαίδευση, σε μια κοινωνιογνωστική θεωρία μάθησης και ένα κονεκτιβισμό που βοηθάει και προωθεί την ενεργή συμμετοχή των μαθητών σε ένα συνεργατικό χώρο επικοινωνίας και μάθησης. Δημιουργεί ένα personal learning network, ένα προσωπικό δίκτυο μάθησης. Ενισχύει την παγκόσμια πολιτιότητα και φυσικά προχωρούμε προς μια πολυπολιτισμική και συμπεριληπτική εκπαίδευση πάντα στα πλαίσια του ενιαίου προγράμματος σπουδών για τις ξένες γλώσσες. Οι βασικές μαθησιακές αρχές του Πανεπιστημίου, οι οποίες είναι βασισμένες στις παιδαγωγικές αρχές του Project Zero, που μετράει ήδη έναν αιώνα, μισό αιώνα ζωής, έχουν να κάνουν με την παρατεταμένη λεπτομερή παρατήρηση. Τα παιδιά δηλαδή επιβραδύνουν τους ρυθμούς τους και προσπαθούν να παρατηρήσουν τον γύρο κόσμο, να ανταλλάξουν ιστορίες ίδιου διαφορετικού πολιτισμικού υποβάθρου και να κάνουν συνδέσεις των δικών των τοπικών ζητημάτων με τα οικουμενικά ζητήματα. Σε αυτά τα προγράμματα εφαρμόζουμε τις ρουτίνες σκέψης του Project Zero, φαντάζομαι είναι όλοι γνωστές. Μια από τις πιο απλές είναι τα 3 why, τα 3 γιατί, και επειδή είμαστε εκπαιδευτικοί, οι ερωτήσεις μου είναι προσαρμοσμένες σε εμάς, οπότε γιατί αυτό το ταξίδι είναι σημαντικό για μας, πρώτα απ' όλα σαν εκπαιδευτικό, πώς εμπλεκόμαστε, γιατί είναι σημαντική για τους γονείς και τους μαθητές μας και γιατί είναι σημαντικό για την παγκόσμια εκπαιδευτική κοινότητα. Η φωτογραφία δείχνει το εξώφυλλο από το National Geographic, επειδή ο Paul Salopek ήταν από το 2013 ο εμπνευστής αυτού του παγκόσμιου μαθησιακού ταξιδιού. Είναι βραβευμένος δημοσιογράφος με 2 Pulitzer και κάνει το ταξίδι και γι' αυτό εμπνέει τους μαθητές με τα βίντεο και με τις άρθρα του που στέλνει και ξεκινάμε με αυτά κάθε μαθησιακό ταξίδι. Τα εργαλεία διαλόγου επίσης είναι τα εργαλεία τα οποία μαθαίνουν τους μαθητές μας να χρησιμοποιούν πολύ προσεκτικά όταν κάνουν τις αναρτήσεις τους και να απαντάνε σε αυτά. Δεν είναι δηλαδή μια διαδικτυακή κοινότητα, ένα ακόμα κοινωνικό δίκτυο. Φροντίζουμε ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον έντεχνο συλλογισμό των παιδιών και να βοηθήσουμε αυτή την πορεία της οπτικοποίησης του συλλογισμού, της οπτικοποίησης του στοχασμού των παιδιών, αυτό που η Κίσμαν ονομάζει visible thinking. Σε ένα βασικό και αρχικό μαθησιακό ταξίδι, βλέπετε ένα παράδειγμα εδώ, ήμασταν συνοδοιπόροι με ένα σχολείο από το Χιντεραβά της Ινδίας, με ένα σχολείο από το Οχάι και ένα σχολείο από το Μιζούρι και έχουμε 6 εβδομάδες στις οποίες αναπτύσσεται το πρόγραμμα. Είναι το πρώτο πρόγραμμα, το πιο εύκολο, ας το πούμε έτσι, το βασικό. Ξεκινάμε λοιπόν πρώτα με τους μαθητές μας που συστήνονται και δημιουργούν τα δικά τους avatar. Η πλατφόρμα που προσφέρει φοβερή ασφάλεια, το Harvard το εγγυάται αυτό. Δεν χρησιμοποιούμε μονάχα avatar, δεν χρησιμοποιούμε ποτέ πρόσωπα και ποτέ φυσικά ονόματα και τοποθεσίες. Οπότε έχουμε για τους εκπαιδευτικούς τα 3 βήματα, τα δείχνουμε εδώ με το τοξάκι, που είναι η έμπνευση αρχικά από τον δημοσιογράφο και από τα ταξίδια του. Προχωρούμε στις δημιουργίες των παιδιών και κατόπιν η διάδοση στη μαθησιακή κοινότητα.
ένα σύντομο στιγμιότυπο οθόνης αποδεικνύει ότι τα παιδιά έρχονται σε επαφή με πολύ διαφορετικούς πολιτισμούς και μόνο αυτή η διάδραση που υπάρχει και οι απαντήσεις που δέχονται και παίρνουν, βλέπουμε ότι μπορούν να βοηθήσουν στην επικοινωνία, τη συνεργασία και φυσικά την κριτική σκέψη. Στην πιλωτική σύνθεση αρχική το 2020 είχαμε συνδεθεί μόνο με ελληνικά σχολεία στην πρώτη εφαρμογή στο πλαίσιο των εργαστήριων δεξιοτήτων και η σύνδεση γινόταν με τους εκπαιδευτικούς. Τα παιδιά δουλεύανε σε συνεργατικούς πίνακες Padlet, φτιάχναν τα δικά τους συννεφόλεξα, κάναμε όλη την εργασία κανονικά με συντάξη, απλά τα ανεβάζαμε τότε, τα αναρτούσαμε σαν εκπαιδευτικοί. Στα επόμενα προγράμματα συνδεθήκαμε κανονικά με παγκόσμια σχολεία. Φυσικά το αναφέρθηκε και προηγουμένως, στον καιρό της πανδημίας η ηλεκτρονική τάξη ήταν πάρα πολύ ισχυρό μέσο για όλους μας. Η υλοποίηση του προγράμματος γινόταν στην κοινωνόγλωση τάξη μέσα από τα αναρτημένα τα διάφορα βήματα και φυσικά σε ένα πλαίσιο αναστραμμένης τάξης. Τώρα έχω κάποια παραδείγματα γιατί θέλω να κατανοήσουμε ότι είναι κάτι το οποίο πραγματικά έχει εφαρμοστεί και πραγματικά έχει δώσει τρομερή όθηση στα παιδιά και τόσο στην όθηση στις ξένες γλώσσες, στη στάση τους προς τον κόσμο και φυσικά έχει ενισχύσει πάρα πολύ την εικόνα του σχολείου μας. Διεθνώς θα έλεγα, γιατί έχουμε συμμετάσχει και στο συνέδριο του Πανεπιστημίου που έγινε, το πρώτο συνέδριο που έγινε στην Αθήνα. Οι αναρτήσεις και τα σχόλια χρησιμοποιούν τα εργαλεία διαλόγου, τις ρουτίνες σκέψης και φυσικά τον etiquette. Έχω κάποια εδώ χαρακτηριστικά παραδείγματα, η εικόνα είναι από το λιμάνι μας. Σε κάποια πιο προχωρημένα προγράμματα έχουμε την υγεία του πλανήτη, οπότε τα παιδιά φτιάξανε, μιλάμε βέβαια για παιδιά δημοτικού, ίσως οι κύριοι της δευτεροβάθμιας σας φαίνονται λίγο απλά αυτά, αλλά για εμάς το δημοτικό είναι πολύ σημαντικό το να απτικοποιούν τις σκέψεις του, να βρίσκουν τα προβλήματα και να φυσικά να ανοίγουμε μια συζήτηση για κοινές λύσεις σε παγκόσμια προβλήματα. Δηλαδή τα παιδιά από την Ινδία και τα παιδιά από την Ελλάδα ή τα παιδιά από την Αμερική μπορούν να συζητήσουν, αλλά μπορεί να είναι από αστικές περιοχές, να μην έχουν δει ποτέ θάλασσα και πολλά θαυμάζανε τα ωραία μας τοπία και άλλα τέλος πάντων μιλάγανε για το πόσα προβλήματα δημιουργούνται από το περιβαλλοντικό, τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Ένα άλλο πολύ δύσκολο θα έλεγα ταξίδι και πολύ απαιτητικό για τα παιδιά, παρόλα αυτά τα κατάφεραν, ήταν οι ιστορίες ανθρώπινης μετανάστευσης. Εκεί πέρα χρησιμοποιήσαμε πραγματικά τον γραμματισμό στα μέσα, γιατί προσεγγίσαμε κείμενα τα οποία ήταν άρθρα που μιλάγανε για τη μετανάστευση και που βλέπαμε τις τάσεις και τα παιδιά τα ίδια καταλάβαιναν με την συναίσθηση πόσο διαφορετική είναι η αντιμετώπιση ανάλογα με την περιοχή και τη χώρα που προέρχονται. Υπήρχε σεβασμός, συμπερίληψη. Τώρα, οι εργασίες γινόντουσαν περισσότερες μέσα στην τάξη. Ξεκινάγαμε με τις δημιουργίες των παιδιών σε φυσικό μέγεθος, ας το πούμε έτσι, χάρτες και όλα αυτά. Αργότερα τα αναρτούσαμε σε Padlet, τα αναρτούσαν όσα παιδάκια τους είχαν φτιάξει λογαριασμούς και μπορούσαμε να το κάνουμε. Αναρτούσαν μέσα στην τάξη τις ιστορίες τους, φωτογραφίζανε περιβαλλοντικά ζητήματα, γράφαν τα κείμενά τους στα αγγλικά. Υπήρχε συνεχόμενη αξιολόγηση, αναστοχασμός των μαθητών. Πολλά από αυτά θαυμάσανε το ότι μπορούσαν να δουν ένα αυθεντικό διάλογο, δηλαδή να χρησιμοποιήσουν τα αγγλικά για πραγματικό σκοπό. Είχαν μια ενεργή συμμετοχή και βέβαια τα παιδιά μίλησαν για τη μεγάλη ανάπτυξη των ψηφιακών τους δεξιοτήτων, ότι μπορούσαν αρχικά να το βρουν, να είχαν κάποιες δυσκολίες, παρόλα αυτά τις αντιμετώπισαν και φυσικά ότι άκουσαν με πολύ προσοχή τις ιστορίες των άλλων παιδιών και υπήρξε αλληλοσεβασμός. Μπορεί να γίνει διασύνδεση με νέα προγράμματα σπουδών και για όλα τα γνωστικά αντικείμενα, δεν είναι αποκλειστικό προνόμιο των ξενόγλωσσων, εννοείται. Έχω κάποια παραδείγματα εδώ πέρα, ειδικά στα εικαστικά το Artful Thinking είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο, γιατί το Project Zero ξεκίνησε με το να προσπαθεί να βοηθήσει τον στοχασμό και την έμπνευση μέσα από τις τέχνες στην εκπαίδευση. Ξέρω που ξεφύγει. Ένας μαθητής λοιπόν από τη πέμπτης τάξης από τη Μασαχουσέτη είπε ότι δεν μπορείς να εξερευνήσεις τον κόσμο απλά μέσα από ένα σχολικό βιβλίο. Συμφωνούμε απόλυτα. Και πιστεύω ότι μια πραγματικά ενεργή συμμετοχή παιδιών σε μια μαθησιακή κοινότητα, σε ένα ασφαλές βέβαια περιβάλλον, μπορεί να βοηθήσει σε αυτό. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συνάδελφο κυρία Δερμιτζάκη για την πολύ ενδιαφέρουσα εισήγησή της. Να ρωτήσω αν έχει έρθει στην αίθουσα η κυρία Θεοδωροπούλου Μαριά.
δεν έχει έρθει. Κυρία Γιαννούλη, μήπως έχει έρθει? Κυρία Γιαννούλη. Επομένως, ο επόμενος ομιλητής μας θα είναι ο συμπροεδρεύων, ο κύριος Χασιώτης Νικόλαος, Υπουργός Εκπαίδευσης Ηλεκτρονικών με Master in Education και Master of Science με θέμα η ΤΟΥΠΟΕ ως εργαλεία διοίκησης και βελτίωσης της απόδοσης στην εκπαίδευση. Η οργανωτική και διοικητική ανασυγκρότηση της σύγχρονης ελληνικής σχολικής μονάδας έχει ως κυρίαρχο στόχο την εύρυθμη και αποδοτική λειτουργία της, στο εσωτερικό πλαίσιο λειτουργίας της, αλλά και στο ευρύτερο κοινωνικό ιστό που υπάρχει και εξελίσσεται. Η χρήση των τεχνολογιών πληροφορίας και επικοινωνιών αποτελεί μια επαναλαμβανόμενη πραγματικότητα και μπορεί να προσφέρει μέσα από πρακτικές και σύγχρονα τεχνολογικά εργαλεία αποδοτικότερες και αποτελεσματικότερες επιδόσεις του ανθρώπινου δυναμικού. Καλησπέρα και σας ευχαριστώ. Λοιπόν, στη σύγχρονη κοινωνική πραγματικότητα της τεχνολογικής επικράτησης, της πληροφόρησης που δεν έχει σύνορα και του διαρκούς επαναπροσδιορισμού, η εκπαίδευση δεν θα μπορούσε να μείνει καθυστερημένος παράγοντας και αμέτωχος παρατηρητής, αλλά οφείλει εναρμονιζόμενη να ενσωματώσει τις τεχνολογίες της πληροφορίας και επικοινωνιών στην καθημερινή της πράξη. Η υιοθέτηση των ΤΟΥΠΟΕ θεωρείται πολυδιάστατη και ποικιλόμορφη, ενώ οι Χούπερ και Ρίμπερ διακρίνουν 4 διαστάσεις της εισαγωγής των ΤΟΥΠΟΕ στην εκπαιδευτική διαδικασία, μία εκ των οποίων είναι η διοικητική χρήση. Σχετικά με την εισαγωγή των ΤΟΥΠΟΕ στην εκπαιδευτική διοίκηση, αυτές συμμετέχουν στο έργο της αποδοτικής οργάνωσης και επεξεργασίας της διοικητικής πληροφορίας. Το εκπαιδευτικό σύστημα παράγει ένα τεράστιο όγκο ψηφιακής πληροφορίας και προκειμένου να πραγματοποιηθεί η επεξεργασία τους, η χρήση των ΤΟΥΠΟΕ κρίνεται απαραίτητη. Αναγκαία θεωρείται η απλούστευση και η ευελιξία των καθημερινών διοικητικών δραστηριοτήτων, η δυνατότητα εισόδου σε μεγάλο όγκο πληροφοριών, η σμίκρινση του χρόνου διεκπεραίωσης, ο εξυγχρονισμός της εκπαιδευτικής διοίκησης και η πραγμάτωση της επικοινωνίας. Η χρησιμοποίηση σύγχρονης εργαλειοθήκης στην τεχνολογία αποδεικνύεται σε μονόδρομο που συνεπιτουρεί ώστε το σχολείο να ανταποκριθεί στις επιταγές της ανταγωνιστικότητας στον ευρωπαϊκό χώρο, καθώς στη διοίκηση της εκπαίδευσης εισέβαλαν νέα ολοκληρωμένα συστήματα ηλεκτρονικής διακυβέρνησης δεδομένων, γι' αυτό και κρίνεται αναγκαία η ενσωμάτωση μιας πληροφορικής κουλτούρας από όλα τα μέλη της εκπαιδευτικής κοινότητας. Οι ΤΟΥΠΟΕ θεωρούνται ισχυρά εργαλεία με τα οποία το σχολείο αναδεικνύεται σε ουσιαστικό μοχλό της κοινωνίας, οδηγώντας τη σε συνεχή πρόοδο. Ως ΤΟΥΠΟΕ εννοούμε τις μεθόδους, τις εφαρμογές και τα προϊόντα της σύγχρονης επιστήμης που αφορούν στη συγκέντρωση, ηλεκτρονική κωδικοποίηση, επεξεργασία, ταξινόμηση, επιλεκτική ανάσυρση, διάχυση, γνωστοποίηση και μελέτη της όποιας πληροφορίας σε κάθε της μορφή, δηλαδή κειμένου, αριθμού, γραφήματος, ήχου, εικόνας, βίντεο. Με τον όρο ΤΟΥΠΟΕ στη διοίκηση της εκπαίδευσης νοείται η αξιοποίηση πληροφοριακών εφαρμογών και συστημάτων για την εξασφάλιση των καλύτερων προϋποθέσεων για τις διαδικασίες επικοινωνίας και μάθησης. Στην κοινωνική ορολογία, ο οργανισμός είναι ένα σύνολο ανθρώπων με έναν ή περισσότερους κοινούς στόχους, τους οποίους επιθυμούν να πραγματοποιήσουν μέσω συγκεκριμένων αρχών και θεσμών. Οι οργανισμοί, οι οποίοι στοχεύουν στο να πραγματοποιούν κέρδη, πραγματώνοντας επιχειρηματική δραστηριότητα, ονομάζονται επιχειρηματικοί οργανισμοί ή απλά επιχειρήσεις. Είναι συστήματα ανοιχτού κώδικα και ανοιχτού τύπου που δέχονται εισρωές, τις μετατρέπουν σε εκροές, τις μοιράζουν στο περιβάλλον και συλλέγουν πληροφορίες από αυτό. Ο εσωτερικός κόσμος ενός οργανισμού ή μιας επιχείρησης περιλαμβάνει το κεφάλαιο, την εργασία, τους φυσικούς πόρους, την έρευνα και τεχνολογία, τις ομάδες εργασίας και τέλος τα στελέχη διοίκησης. Ο εξωτερικός κόσμος περιλαμβάνει την τεχνολογική εξέλιξη, την οικονομική διάσταση, την πολιτισμική, κοινωνική διάσταση και το πολιτικό και νομικό περίγυρο.
Για να θεωρηθεί ένας οργανισμός επιτυχημένος, θα πρέπει να στοχεύει στο να ξεχωρίσει στη διοίκηση των λειτουργιών, η οποία περιλαμβάνει τη βελτίωση των συστημάτων και των τεχνικών που ακολουθεί για την παραγωγή προϊόντων και υπηρεσιών, τον σχεδιασμό και τη λειτουργία του. Τα πληροφοριακά συστήματα που έχουν σχεδιαστεί για τον χειρισμό των διαδικασιών της διοίκησης λειτουργιών πρέπει να ακολουθούν ορισμένα πρότυπα συμμόρφωσης σε κανονισμούς που τους ορίζει το κράτος, καθώς και άλλες ρυθμιστικές αρχές του. Τα πρότυπα αυτά είναι διαφορετικά από χώρα σε χώρα και γνωρίζουν τροποποίηση με το πέρασμα του χρόνου. Οι οργανισμοί εξαρτώνται από τα πληροφοριακά συστήματα για τη διαχείριση συγκεκριμένων λειτουργιών ανάλογα με την αποστολή τους και τον κλάδο στο οποίο δραστηριοποιούνται. Η δευτεροβάθμια και η τριτοβάθμια εκπαίδευση αξιοποιεί τα πληροφοριακά συστήματα για τη μηχανοργάνωσή τους, με εργασίες όπως η ηλεκτρονική καταγραφή των φακέλων των μαθητών και σπουδαστών, τον προγραμματισμό των μαθημάτων σε επίπεδο τετραμήνων ή εξαμήνων, τις αναθέσεις των μαθημάτων του εκπαιδευτικού προσωπικού και τη διαχείριση των ατομικών φακέλων εκπαιδευτικού και διοικητικού προσωπικού. Η αρματώδης διάδοση και συνεισφορά του ΤΟΥΠΟΕ για τη βελτίωση του διοικητικού έργου θεωρούνται πλέον αναμφισβήτητα, καθώς αποτελούν βασική συνιστόσα μιας επιτυχούς εκπαιδευτικής διοίκησης, ενώ η τάση ορισμένων για απόρριψη της δυναμικής τους ισοδυναμεί με άρνηση της πραγματικότητας. Όσον αφορά στην συνδρομή τους, στη διοίκηση της εκπαίδευσης, αυτή συνίσταται στην υιοθέτηση δράσεων που στοχεύουν στην αναδιοργάνωση, τη βελτίωση της απόδοσης και την επίτευξη των επιθυμητών στόχων στα πλαίσια του εκπαιδευτικού οργανισμού. Γι' αυτό και η αξιοποίησή τους είναι επιβεβλημένη. Οι ΤΟΥΠΟΕ συνιστούν ένα πολύ αποδοτικό υποβοηθητικό μέσο για τη διαχείριση πληροφοριακών δεδομένων, συμβάλλοντας στην αποτελεσματική γραμματιακή υποστήριξη του σχολείου μέσω της χρήσης ποικίλων λογισμικών προγραμμάτων. Ομολογουμένως, διευκολύνουν την καθημερινότητα των στελεχών της διοίκησης, επιτυγχάνοντας ταχύτητα στην αναζήτηση πληροφοριών, δυνατότητα αποθήκευσης και αναπαραγωγής πληροφοριακών δεδομένων, αλλά και διευκόλυνση και εμπλουτισμό της διδασκαλίας του μαθήματος. Ταυτόχρονα, συνεισφέρουν στη διευκόλυνση των επαναλαμβανόμενων εργασιών, στην απλοποίηση διδακτικών και διοικητικών εργασιών, στην εξοικονόμηση χρόνου και χρήματος και λειτουργούν με σεβασμό προς το περιβάλλον. Το σημείο στο οποίο συνενούν όλοι σχεδόν οι ερευνητές είναι η ταχύτητα, η ακρίβεια και η ενίσχυση των δικτύων αφήνδρομης επικοινωνίας μεταξύ όλων των μετόχων της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Η διαδικτυακή πλατφόρμα ενημέρωσης εξυπηρετεί την ενημέρωση γονέων και παύλα κηδεμόνων για την αξιολόγηση του μαθητή σε κάθε μάθημα, τη βαθμολογία του στις εξετάσεις, τις ημερομηνίες και τη συχνότητα των εξετάσεων, το μέσο όρο του τμήματος, τον αριθμό των γραπτών εξετάσεων και άλλα. Παρ' όλα αυτά, οφείλουμε να έχουμε κατά νου ότι το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα διέπεται από έντονο συγκεντρωτισμό και φορμαλιστικές δομές για να επιτευχθεί η ηλεκτρονική ψηφιακή μετάβαση που απαιτείται, όπως η καλλιέργεια νέας νοοτροπίας του ανθρώπινου δυναμικού και η αλλαγή θεσμικού πλαισίου. Πιο συγκεκριμένα, ένα σύνολο συντονισμένων ενεργειών κρίνονται απαραίτητες, όπως η ενίσχυση της υλικοτεχνικής υποδομής και των διαθέσιμων οικονομικών πόρων με δικτυακό και υπολογιστικό εξοπλισμό. Η ανάπτυξη των κατάλληλων εκπαιδευτικών λογισμικών, η δημιουργία τεχνικών υποστηρικτικών δομών και συντήρησης, η αλλαγή στην αντίληψη για τη χρησιμότητα του ΤΟΥΠΟΕ και η συνεχής επιμόρφωση των διευθυντών και όλου του εκπαιδευτικού προσωπικού στην ένταξη και αξιοποίηση του ΤΟΥΠΟΕ στην εκπαίδευση. Ωστόσο, το σύγχρονο εκπαιδευτικό management έχει ανάγκη να ανταποκριθεί στις επιταγές της σύγχρονης ψηφιακής πραγματικότητας και δεν μπορεί να μείνει πλέον προσκολλημένο σε παλαιολιθικές πρακτικές διεκπεραίωσης διοικητικών θεμάτων. Τα εκπαιδευτικά πληροφοριακά συστήματα αποτελούν στην πράξη
το είδος των πληροφοριακών συστημάτων που έχει ως αντικείμενο την παραγωγή πληροφοριών, οι οποίες είναι αναγκαίες στα διοικητικά στελέχη και στους λειτουργούς των εκπαιδευτικών οργανισμών, ώστε να παίρνονται οι κατάλληλες αποφάσεις στην πιο δόκιμη χρονική στιγμή και να προκύπτει βελτιστοποίηση στη συνολική άσκηση του εκπαιδευτικού έργου. Ουσιαστικά, τα συστήματα αυτά αποτελούν εργαλεία τόσο για την αρδιότερη διαχείριση του εκπαιδευτικού έργου σε επίπεδο σχολικής μονάδας, όσο και για την εφαρμογή αποτελεσματικής διοίκησης στην εκπαίδευση. Ένα τέτοιο εργαλείο, για να είναι επωφελές, οφείλει να μπορεί να διαθέτει άμεσα σε όσους το χρειάζονται, να απαντάει στις ανάγκες στο μέγιστο δυνατό βαθμό των περισσότερων χρηστών από τον εκπαιδευτικό χώρο και να είναι εύκολο στη χρήση του. Ο βαθμός και η αποδοχή χρήσης πληροφοριακών συστημάτων στην εκπαίδευση δεν συμπίπτει με τον αντίστοιχο βαθμό χρήσης αντίστοιχων συστημάτων σε άλλους χώρους. Παρ' όλα αυτά, στην κοινωνία της πληροφορίας έχει γίνει παραδοχή από όλους η σημασία της οργανωμένα τακτικής συγκέντρωσης, διαχείρισης και ανάλυσης εκπαιδευτικών δεδομένων με σκοπό τη δημιουργία εκμεταλλεύσιμων πληροφοριών για διδακτικές αλλά και διοικητικές εφαρμογές. Όπως συμβαίνει σε κάθε εποχή, η οργάνωση και αξιοποίηση της πληροφορίας αποτελεί στρατηγικό δυναμικό όρο χάραξης πολιτικής σε όλα τα επίπεδα και δίνει συγκριτικό πλεονέκτημα σε αυτόν που έχει στη διάθεσή του την κατάλληλη στιγμή και με τον πιο αξιόπιστο τρόπο. Ειδικά στις μέρες μας, στην οποία η ποικιλομορφία των ζητημάτων έχει αυξηθεί τόσο πολύ και η έλλειψη γρήγορης και αξιόπιστης πληροφόρησης τα καθιστά μη αντιμετωπίσιμα. Στο δικό μας εκπαιδευτικό σύστημα, η τελέσφορη αποθήκευση και διαμόρφωση του τεράστιου όγκου πληροφορίας που δημιουργείται σε τοπικό επίπεδο, σε σχολική μονάδα δηλαδή, και σε περιφερειακό επίπεδο διεύθυνση εκπαίδευσης, περιφέρεια εκπαίδευσης, και η μεταβίβασή της προς την κεντρική διοίκηση, δηλαδή στο Υπουργείο, δεν μπορεί παρά να αποτελεί το σημείο από το οποίο θα ξεκινήσει η χάραξη στρατηγικής εκπαιδευτικής πολιτικής, ώστε να επιτευχθεί λογική κατανομή ανθρώπινων πόρων και άλλων, υποστήριξη άνισων μεταβλητών του εκπαιδευτικού συστήματος, αναβάθμιση των προσφερόμενων υπηρεσιών εκπαίδευσης, ύπαρξης πράξης απολογισμού εκπαιδευτικού έργου, βελτίωση του χρόνου απόκρισης και ικανοποίησης αιτημάτων, εξυπηρέτηση των εκπαιδευτικών αναγκών της κοινωνίας. Η προσφορά των πληροφοριακών συστημάτων στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Όπως όλοι οι οργανισμοί ενός ευρύτερου δημόσιου αλλά και του ιδιωτικού τομέα, έτσι και τα εκπαιδευτικά ιδρύματα έχουν ανάγκη από ένα σύστημα διοικητικής πληροφόρησης ή κάποιο σύστημα εσωτερικού επιχειρησιακού σχεδιασμού, προκειμένου να λειτουργήσουν απρόσκοπτα και αποδοτικά. Από τη χειρόγραφη εργασία, όπου κάθε διοικητική ενέργεια και διαδικασία διατυπώνεται και διακινείται με παραδοσιακές μεθόδους, αναπόφευκτα με τη χρήση των υπολογιστών, οδεύουμε στη μέθοδο της ηλεκτρονικής και ψηφιακής διεκπαιρέωσης, όπου οι τεχνολογίες πληροφορίες και επικοινωνιών δίνουν τη δυνατότητα υιοθέτησης προηγμένων τεχνολογιών για τη δημιουργία, την οργάνωση και τη διακίνηση της δημόσιας πληροφορίας. Ως οργάνωση, θεωρείται η κατάλληλη συγκρότηση διαφόρων επιμέρους συντελεστών και η κατάλληλη συναρμογή τους, με κύρια επιδίωξη, την καλύτερη δυνατή πραγματοποίηση ενός προκαθορισμένου αντικειμενικού σκοπού. Ο κόσμος της πληροφορίας απαιτεί ψηφιακά συστήματα που ονομάζονται στη βιβλιογραφία ολοκληρωμένα συστήματα διοικητικής πληροφόρησης, τα Management Information Systems. Οι ΤΟΥΠΟΕ βοηθούν αποτελεσματικά τις ηλεκτρονικές υπηρεσίες που λαμβάνουν χώρα με την είσοδο των πληροφοριακών συστημάτων στις σχολικές μονάδες και αφορούν πρακτικά ζητήματα όπως την αποδοτικότερη γραμματιακή υποστήριξη
και μηχανοργάνωση του σχολείου με την τήρηση του ηλεκτρονικού πρωτοκόλλου, στο οποίο καταχωρούνται πράξεις, παραδείγματος χάρη η έκδοση, η κοινοποίηση και παραλαβή πάσης φύσεως εγγράφων, στο οποίο θα μπορεί να έχει άμεσα πρόσβαση ο ενδιαφερόμενος με την κατάλληλη online φόρμα συναλλαγής και να λαμβάνει ενημέρωση για την όποια πορεία της υπόθεσής του. Επίσης, μέσω της χρήσης πληροφοριακών συστημάτων πραγματοποιείται έκδοση μαθητικών ενημερωτικών εντύπων για εγγραφές, έλεγχο φοιτησης, καταγραφή και εκτύπωση των βαθμολογιών των μαθητών, απουσίες, σχεδιασμό διοικητικών προγραμμάτων και ετοιμασία ορολόγιου προγράμματος. Την απρόσκοπτη ηλεκτρονική επικοινωνία, αλληλογραφία, όπως και τις ηλεκτρονικές συναλλαγές, όπως η αμφίδρομη επικοινωνία με τον μαθητή, με τους γονείς, παύλα κηδεμόνες, με το προσωπικό του σχολείου και με συναδέλφους σε άλλα μέρη του κόσμου. Ακόμη, με τοπικούς και εκπαιδευτικούς φορείς, η συμμετοχή σε διαδικτυακές εκπαιδευτικές κοινότητες, η γραφή και αποστολή μηνυμάτων, η ενημέρωση μέσω της ιστοσελίδας του σχολείου για διάφορες εκδηλώσεις. Η ΤΟΥΠΟΕ δύναται να τύχουν εφαρμογής στη διεκπαιρέωση σημαντικού αριθμού οργανωτικών εργασιών, εφόσον παρέχεται η δυνατότητα στους διευθυντές να προβούν στην αποθήκευση πληροφοριών, προσωπικών στοιχείων του ανθρώπινου δυναμικού του σχολείου, με στόχο τη διατήρηση της εμπιστευτικότητας των πληροφοριών. Επίσης, συμβάλλουν στη διανομή εγγράφων κατά τη διάρκεια σεμιναρίων με τη χρήση του PowerPoint, στην ετοιμασία σχεδίων μαθήματος, στην ετοιμασία αναφορών για διάφορα θέματα του κύκλου εργασιών του σχολείου, στην αγορά προϊόντων, παύλα υπηρεσιών για το σχολείο, online μέσω του ίντερνετ, στην παροχή δυνατότητας επιμόρφωσης του προσωπικού σε πραγματικό χρόνο. Γενικότερα, η χρήση των ΤΟΥΠΟΕ συνεισφέρει στην λεπτομεριακή αποτύπωση της σχολικής μονάδας, αποβλέποντας στην απλούστευση της εκπαιδευτικής διοικητικής δραστηριότητας και στη διαφοροποίηση της επικοινωνίας της εκπαιδευτικής κοινότητας με το εξωτερικό περιβάλλον, επηρεάζοντας όλες τις πτυχές της. Σας ευχαριστώ για το μήπως έχει έρθει η συνάδελφος Σοφία Γιαννούλη. Ναι. Λοιπόν, κυρία Γιαννούλη, φιλόλογος στο πρώτο πρότυπο γυμνάσιο Πρέβεζας με ηλικιακές τάξεις, θα μιλήσει για την μικρασιατική καταστροφή και τα μικρασιατικά μνημεία, εκπαιδευτική πρωτοβουλία με χρήση ψηφιακών εργαλείων. Η παρούσα εργασία εξετάζει την εκπαιδευτική πρωτοβουλία του μαθητικού ομίλου ιστορίας με τίτλο «Μικρασιατική καταστροφή και μικρασιατικά μνημεία», η οποία υλοποιήθηκε στο πρώτο πρότυπο γυμνάσιο Πρέβεζας κατά το σχολικό έτος 22-23. Σκοπός της πρωτοβουλίας ήταν η συνδυασμένη ευάθυνση στην ιστορική γνώση και μνήμη της μικρασιατικής καταστροφής μέσω της ενσωμάτωσης καινοτόμων ψηφιακών εργαλείων στην εκπαιδευτική διαδικασία. Η εργαλεία αναλύει πώς η χρήση της τεχνολογίας ενίσχυσε την κατανόηση των ιστορικών γεγονότων, επιτρέποντας στους μαθητές να προσεγγίσουν και να παρουσιάσουν ιστορία με σύγχρονο και διαδραστικό τρόπο. Κυρία Γιαννούλη, είστε έτοιμοι? Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα. Ευχαριστώ που παραμείνατε. καλή μου, όντως. Λοιπόν, από ό,τι ακούσατε, η εργασία μας έχει θέμα μικρασιατική καταστροφή και μικρασιατικά μνημεία και είναι μια πρωτοβουλία των μαθητών μας, γι' αυτό και αυτοί αποφάσισαν να βάλουν τίτλο. Κύριος σκοπός της εργασίας μας ήταν να εξεταστεί συνδυασμένη εμβάθυνση στην ιστορική γνώση και μνήμη της μικρασιατικής καταστροφής μέσω της ενσωμάτωσης καινοτόμων ψηφιακών εργαλείων στην εκπαιδευτική διαδικασία. Απ' την άλλη, ο στόχος ήταν η ενίσχυση της κατανόησης των ιστορικών γεγονότων μέσω της χρήσης τεχνολογίας, αλλά και η προσέγγιση και η παρουσίαση της ιστορίας με σύγχρονο και διαδραστικό τρόπο. Μέσα από την εργασία, οι μαθητές και οι μαθήτριες προσπάθησαν να αναδείξουν τη σημαντικότητα της μικρασιατικής καταστροφής και των συνεπειών της για την Ελλάδα και για την Τουρκία. Επιπλέον, δόθηκε η δυνατότητα να τονιστεί ο ρόλος της ιστορικής μνήμης στην εθνική και τη συλλογική ταυτότητα των Ελλήνων και ταυτόχρονα δείχνει η εκπαιδευτική πρωτοβουλία του Ομίλου Ιστορίας για την μικρασιατική καταστροφή και τα μικρασιατικά μνημεία. Πηγαίνοντας στο ιστορικό πλαίσιο, θα μπορέσουμε
Να πούμε ότι η μυκροσιαστική καταστροφή του 1922 υπήρξε καθοριστικό γεγονός για την ιστορία του ελληνισμού. Η μελέτη της εν λόγω καταστροφής έχει πολλαπλές διαστάσεις, τόσο πολιτικές και κοινωνικές όσο και πολιτισμικές. Οι συνέπειες ήταν καλλιτικές για τον ελληνικό πληθυσμό της Μικράς Ασίας, αλλά και για τη σχέση Ελλάδας-Τουρκίας. Επιπλέον, η μυκροσιαστική καταστροφή υπήρξε αποτέλεσμα μια σειρά στρατηγικών και πολιτικών αποτυχιών, που σημειώθηκαν κατά τη διάρκεια της Μικρασιατικής εκστρατείας του 1922. Η ήττα οδήγησε σε μια ευρύτερη ανθρωπιστική κρίση με εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες, κυρίως από τη Μικρά Ασία και τον Πόντο, να αναγκάζονται να εγκαταλείψουν τις αιστείες τους και να αναζητήσουν καταφύγιο στην ελληνική επικράτεια. Ο εκτοπισμός τους έλαβε μαζικές διαστάσεις σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Η Πρέβεζα αποτέλεσε μία από τις πόλεις που υποδέχθηκε τους πρόσφυγες μετά την μυκρασιαστική καταστροφή του 1922. Από τη χρονιά εκείνη και έπειτα η πόλη υπήρξε μάρτυρας μιας σημαντικής δημογραφικής μεταβολής, καθώς ένα μεγάλο πλήθος Ελλήνων προσφύγων από τη Μικρά Ασία και τον Πόντο εγκαταστάθηκαν στην περιοχή, επιφέροντας ουσιαστικές αλλαγές τόσο στην κοινωνική όσο και στην οικονομική της διάρθρωση. Οι πρόσφυγες αυτοί έφεραν μαζί τους, εκτός από την αναγκαστική απομάκρυνση της αιστείας τους, ένα πλούσιο πολιτιστικό και κοινωνικό φορτίο, το οποίο περιλάμβανε την κουλτούρα τους, τις παραδόσεις, τις γλωσσικές ιδιαιτερότητες και τις θρησκευτικές τους πεποιθήσεις. Η αλληλεπίδραση αυτή είχε μακροπρόθεσμες επιπτώσεις, καθώς οι πρόσφυγες συνέβαλαν στην ανανέωση και στην αναδιάρθρωση των κοινωνικών, πολιτιστικών και των οικονομικών πτυχών της πόλης. Ωστόσο, η εκπαιδευτική πρωτοβουλία του μαθητικού ομίλου Ιστορίας είχε και ένα ακόμα στόχο, να ενσωματώσει τη σύγχρονη τεχνολογία στην παρουσίαση αυτών των ιστορικών γεγονότων, ενισχύοντας τη συνείδηση των μαθητών γύρω από την ιστορική μνήμη και δημιουργώντας νέες, πιο σύγχρονες μεθόδους διδασκαλίας. Έτσι, η χρήση ψηφιακών εργαλείων αποτέλεσε έναν από τους κύριους άξονες του προγράμματος. Οι μαθητές χρησιμοποίησαν εργαλεία παρουσίασης, όπως το PowerPoint, και προγράμματα επεξεργασίας εικόνας για τη δημιουργία αναλυτικών και εμπεριστατωμένων παρουσιάσεων για τη μικρασιατική καταστροφή και τα μνημεία της. Εδώ πέρα μπορείτε να δείτε εύκολα την πρώτη αφίσα που δημιούργησαν οι μαθητές και οι μαθήτριες, χρησιμοποιώντας ένα πολύ γνωστό ψηφιακό εργαλείο, το Canva, για να παρουσιάσουν στη σχολική και την τοπική κοινότητα τον όμιλο Ιστορίας. Θέλησαν δηλαδή οι μαθητές να δώσουν την πρώτη έναρξη και έφτιαξαν αυτή την πρώτη αφίσα, για να κάνουν γνωστό τον όμιλο και στους συμμαθητές τους, αλλά και στην κοινωνία μας γενικότερα. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να τονίσω πως η δημιουργία αφισών, προσκλήσεων και προγραμμάτων εκδήλωσης για την παρουσίαση του έργου τους, τα οποία σχεδιάστηκαν από τους μαθητές χρησιμοποιώντας ψηφιακά εργαλεία επεξεργασίας εικόνας, ήταν ένα από τα πιο καινοτόμα στοιχεία της πρωτοβουλίας αυτής. Μπορείτε πάλι να απολαύσετε την αφίσα της τελικής εκδήλωσης των μαθητών και των μαθητριών, που έγινε σε συνεργασία με το Δήμο Πρέβεζας και με επίτιμη καλεσμένη την κυρία Μιμή Ντενίση. Επιπλέον, οι μαθητές δημιούργησαν ένα ψηφιακό άλμπουμ φωτογραφιών, το οποίο περιλάμβανε φωτογραφίες και ιστορικό υλικό που αφορούσαν τους ντόπιους πρόσφυγες της Πρέβεζας. Αξιοσημείωτη ήταν και η δημιουργία ενός τραγουδιού, το οποίο αποτέλεσε μια μοναδική καλλιτεχνική προσέγγιση των μαθητών για να εκφράσουν τα συναισθήματά τους για όλη αυτή τη μεγάλη ιστορική περίοδο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάρετε κι εσείς μια ιδέα από την ομαδική μας προσπάθεια. Παρακαλώ, απολαύστε αυτή την απαγγελία των στίχων του ποίηματος, το οποίο παρουσιάστηκε στην εκδήλωση που πραγματοποίησε ο Όμιλος Ιστορίας από μια μαθήτρια, η οποία συνοδευόταν στο μπουζούκι του μπαμπά της. Κύριε Σπύρη, θα μας βοηθήσετε. Υπάρχει ένα σημείο που θα πατήσουμε για να αρχίσει. Ωραία, θα σας απαγγείλω εγώ αυτούς τους τύπους, είναι κρίμα να μην τους ακούσετε. Είναι για τα 100 χρόνια από το 1922. Φλόγες προβάλλαν ξαφνικά, νεκρές ψυχές από το πουθενά. Μάνα, κλάψε για όλα αυτά. Κράτα ψυχή μου δυνατά, γιατί το ταξίδι τώρα ξεκινά. Ελλάδα εδώ, Ελλάδα εκεί, που χάθηκες πατρίδα φωτεινή. Μάνα, το χώμα το ιερό ξαναγεννήθηκε ο βασιλικός. Ζωές χτιστήκαν εξ αρχής, μα οι θυμίσεις κατά γης. Ελλάδα εδώ, Ελλάδα εκεί, που χάθηκες πατρίδα φωτεινή. Μάνα, δεν πάβω να ξεχνώ. 100 χρόνια τώρα ζω. Αυτό ήταν το πόνημα το ποιητικό μαθητών και καθηγήτριας.
Στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας, οι μαθητές προχώρησαν επίσης τη δημιουργία συνεντεύξεων με 4 προσφυγικές οικογένειες της Πρέβεζας, οι οποίες είχαν καταγωγή από τη Μικρά Ασία και τον Πόλο. Η χρήση των ψηφιακών εργαλείων δεν περιορίστηκε μόνο στην αποτύπωση ιστορικών στοιχείων. Η ψηφιακή παρουσίαση αυτών των έργων μέσω εκδηλώσεων όπως η ραδιοφωνική εκπομπή αποτέλεσε ένα από τα πιο δημιουργικά στάδια του προγράμματος. Επομένως, τα εκπαιδευτικά ωφέλη της όλης δράσης του ομίλου, καθώς και της κοινωνικής επίδρασης που είχε, ήταν ότι πρώτη θα οδήγησε στην ανάπτυξη της κριτικής σκέψης και της δημιουργικότητας. Ακολούθως υπήρξε ανάπτυξη δεξιοτήτων συνεργασίας και επικοινωνίας. Παράλληλα, οι μαθητές και οι μαθήτριες εμπλούτησαν την ιστορική τους γνώση και την πολιτιστική τους συνείδηση και απέκτησαν σύγχρονες δεξιότητες. Αναπόφευκτη, βέβαια, μέσω των συνεντεύξεων και της εκδήλωσης ήταν και η κοινωνική επίδραση και η συμμετοχή στην κοινότητα. Τέλος, σημαντικό όφελος ήταν η δημιουργία ψηφιακών έργων και η παρουσίαση μέσω των σύγχρονων μέσων επικοινωνίας. Θα κλείσω με τα συμπεράσματα αυτής της εκπαιδευτικής πρωτοβουλίας. Αρχικά, η αξιοποίηση ψηφιακών εργαλείων και η ενσωμάτωσή του σε ένα πρόγραμμα που συνδύαζε την ιστορία με την τέχνη, τη μουσική και τις σύγχρονες μορφές επικοινωνίας, προσέφερε στους μαθητές τη δυνατότητα να αναπτύξουν δεξιότητες, οι οποίες είναι απαραίτητες για τη συμμετοχή τους στο σύγχρονο κόσμο. Η συνδυασμένη χρήση παραδοσιακών και ψηφιακών μεθόδων προσέφερε στους μαθητές τη δυνατότητα να προσεγγίσουν ιστορικά και κοινωνικά θέματα με νέο, καινοτόμο και διαδραστικό τρόπο, κάνοντάς τους να συνειδητοποιήσουν την αξία της ιστορικής μνήμης, της πολιτιστικής κληρονομιάς και της κοινωνικής τους ευθύνης. Θα ήθελα πρώτιστα να ευχαριστήσω τους μαθητές και τις μαθήτρες που δούλεψαν αγώγιστα με προθυμία και αγάπη για όλο αυτό το εγχείρημα. Να γνωρίζουν καλά και ξέρω, δεν είναι εδώ, αλλά μας ακούνε κατά κάποιον τρόπο, πως τα χαμόγελα που διαγράφηκαν στο πρόσωπό τους με το πέρας της εκδήλωσης στον κατάμεστο χώρο της κινηματογραφικής αίθουσας Όαση, υπήρξε η ηθική μου ικανοποίηση και το έναυσμα για να συνεχίσω την προσπάθεια και το έργο μου ακόμα και εκτός εργασιακού ωραρίου. Σας ευχαριστώ όλους για την υπομονή σας και για την Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη συνάδελφο Γιαννούλη Σοφία του πρώτου πρότυπου Γυμνασίου Πρέβεζας για την εισήγησή της. Εάν δεν είναι εδώ, έχει έρθει μήπως η κυρία Θεοδωροπούλου Μαριά, η οποία ωραία δεν έχει έρθει. Λοιπόν, εάν δεν θέλετε να ρωτήσετε κάτι ή εμένα ή την κυρία Γιαννούλη για τις πάνω στις εισηγήσεις μας, υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από το ακροατήριο. Το λιγοστό ακροατήριο είναι λογικό, υπάρχει κόπωση. Λοιπόν, κλείνουν οι εργασίες του συνεδρίου μας στην πρώτη μέρα πραγμάτωσης των παρουσιάσεων. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε όλους και όλες για την αντοχή σας, για την υπομονή σας, για την διάθεσή σας. Λοιπόν, αύριο είναι η δεύτερη μέρα, 9 η ώρα το πρωί ξεκινούν και στα και στις τρεις αίθουσες οι εισηγήσεις, οι οποίες ο Κολίνης είναι κοντά στις 200 σύνολο ως όλο το συνέδριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλες και όλους. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ, καλή ξεκούραση. Η κυρία Γιαννούλη άνοιξε σήμερα τις εισηγήσεις στο διπλανό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.